ήταν ο Ηλίας ο Τζιρίτης από τη ΒΒΕΦ, τον ευχαριστούμε. Και αν μείνει στην παρέα μας, θα μάθει τι σημαίνει η μελιτζάζ. Έχουμε κάποια ερμηνεία, Ρενουά, για τον όρο μελιτζάζ? Ότι μπορεί να είναι είδος μουσικής jazz που παίζεται μόνο στο Λεωνίδιο της Αρκαδίας και που συνοδεύεται απαραίτητα από εκλεκτούς μεζέδες και δέσματα της πραγματικής τσακώνικης μελιτζάνας Λεωνιδίου. Ή, κατά μια άλλη εκδοχή, μπορεί να είναι η ιδιαίτερη αίσθηση που σου αφήνει στον ουρανίσκο, η τσακώνικη μελιτζάνα ή το γλυκό κουταλιού μελιτζάνας. Αλλά υπάρχει καταλληλότερος άνθρωπος από το Σωτήρη Πόλη να μας πει τι σημαίνει η μελιτζάζ και από τι συνοδεύεται? Φύγαμε με Skype στο Λεωνίδιο της Αρκαδίας, στην υπέροχη Τσακωνιά. Καλώς τον. Καλό μεσημέρι. Γεια σας, καλό μεσημέρι. Γεια σου Γιώργο, γεια σου Ρένια. Γεια χαρά. Λοιπόν, τι εστί το καλά είμαστε, μια χαρά. Τι εστί το μελιτζάζ? Μελιτζάζ είναι, όπως το είπατε, είδα ότι είστε αρκετά διαβασμένοι και χαίρομαι γι' αυτό. Είναι μια πολύ ωραία προσπάθεια εδώ στο Λεωνίδιο για να καταφέρουμε να συνδυάσουμε τις ομορφιές και τη μοναδικότητα του τόπου, τη γεύση, τη μουσική, τον χορό, την παράδοση, την φύση και όλα τα στοιχεία του με ό,τι πιο ενδιαφέρον μπορεί να έχει η Μεσόγειος. Και έτσι λοιπόν προσπαθούμε να συγκριθούμε, αν θέλετε, ή να μετρηθούμε με περιοχές όπως η Ανταλουσία ή όπως η Κάτω Ιταλία ή όπως η Σμύρνη και τις φέρνουμε ανάλογες μουσικές. Και ταυτόχρονα να δείξουμε ότι τέτοια μέρη χρειάζονται και ανάλογο, αν θέλετε, ανάλογη προσέγγιση, ανάλογο χειρισμό για να μπορέσουν να αναδείξουν την αξία τους που είναι από τα χρόνια της παράδοσής τους και από τα μοναδικά τους στοιχεία. Ωραία, πάμε λοιπόν να δούμε στην πράξη τι έχετε ετοιμάσει για τους επισκέπτες του Λεωνιδίου, που θα συνδυάσει και τη γαστρονομία και τη μουσική. Στην πράξη έχουμε ετοιμάσει πολλές γεύσεις. Καταρχάς, όλο το Λεωνίδιο θα είναι γεμάτο με μελιτζάνο γεύσεις, ελληνικές και ξένες, δηλαδή από κλασικές ελληνικές μέχρι και πίτσα μελιτζάνα, ας πούμε τσακώνικη μελιτζάνα. Θα είναι όμως και γεμάτο μουσικές και εκδηλώσεις, ξεκινώντας από τσακώνικα παραδοσιακά χορό και τραγούδια από ηλικιωμένους και από τον χορευτικό όμιλο του Λεωνιδίου. Θα συνεχίσουμε μετά με Νότια Ιταλία, γρεκάνικα τραγούδια, Φάντο, Πορτογαλία, Ισπανία, Γαλλία. Θα συνεχίσουμε με μουσικές από την Ανατολική Μεσόγειο, Σμυρνέικα, Καπαδοκία μέχρι και Ρεμπέτα. Πολύ ωραία. Θα γεμίσει η Μεσόγειο δηλαδή κυριολεκτικά το Λεωνίδιο. Από πότε μέχρι πότε είναι αυτό, αγαπητέ Σωτήρη? Αυτά που σας είπα είναι την πρώτη μουσική μέρα του φεστιβάλ, δηλαδή την Παρασκευή. Την δεύτερη μέρα το Σάββατο. 12 Ιουλίου. Παρασκευή 13 μου φαίνεται. Παρασκευή και 13 Ιουλίου. Παρασκευή αυτή την Παρασκευή 13 Ιουλίου. Την δεύτερη μέρα το Σάββατο θα έχουμε φλαμέγκο, χορό και τραγούδι. Και θα συνεχίσουμε με gypsy swing, δηλαδή jazz μανού στη jazz που ξεκίνησε ο Django Reinhardt στη Γαλλία το 30. Και θα έχουμε την δικαίωση του τίτλου μελιτζάζ τελειώνοντας με jazz. Αυτά όλα είναι δωρεάν για το κοινό? Είναι όλα δωρεάν αυτά. Είναι εκδηλώσεις που διοργανώνει ο Δήμος Λεωνιδίου σε συνεργασία με την Αναπτυξιακή Πάρνονα που έχει το μεγάλο κομμάτι της διοργάνωσης και την Περιφέρεια Πελοποννήσου. Σωτηρή, αυτό είναι το φεστιβάλ, γίνεται για πρώτη φορά φέτος? Το φεστιβάλ γίνεται για 7η φορά φέτος. Οι προηγούμενες φορές είχαν μορφές που ασχολήθηκαν κυρίως με τη γαστρονομία. Είχαμε μάγειρες από διάφορες χώρες της Μεσογείου. Πέρσι και φέτος ξεκινήσαμε τη λογική μελιτζάζ, δηλαδή να δώσουμε βάρος περισσότερο στη μουσική, στο χορό, στον πολιτισμό από διάφορες περιοχές της Μεσογείου. Ωστόσο δεν εγκαταλείπεται βέβαια και τη γαστρονομία της μελιτζάνας. Όχι βέβαια, ότι ο υπότιτλος της μελιτζάζ είναι μεσογειακή μουσική κουζίνα. Πολύ ωραία. Θες να μας πεις, Σωτηρή, με συγχωρείς, θες να μας πεις 3-4 χαρακτηριστικά ιδιαίτερα πιάτα με βάση τη μελιτζάνα? Ιδιαίτερα πιάτα της μελιτζάνας, να σας πω και μάλιστα με την τσακώνικη έκφρασή τους, γιατί έχω βοήθεια εδώ, όχι όπως πέρυσι που δεν είχα, και θες να λέγει. Και η Δούη Ελένη στο πλάι δίνει την απάντηση. Είναι τα κλασικά πιάτα όπως μοσχάρι με μελιτζάνα, μελιτζανοσαλάτα, η μαμπαϊντή. Φέρε την Ελένη στην παρέα μας. Είπε και πίτσα με μελιτζάνα νωρίτερα ο φίλος ο Σωτήρης. Δεν σας άκουσα, συγγνώμη. Δεν πειράζει, για συνέχισε, για συνέχισε. Λέμε πώς βάζεις και την Ελένη στην παρέα να μας πει τα μαγειρικά. Θα σας δώσω την Ελένη αμέσως μετά, η οποία μιλάει και τσακώνικα και θα μπορέσει να σας πει και δεν τα κάθαρα εγώ πέρσι να σας πω όταν με ρωτήσατε με αραμούνται τα Ελλάδα. Ξαναπες το. Δηλαδή,
Εμέ αραμούνται τα Ελλάδα. Μένουμε Ελλάδα. Ωραία. Οπότε να πούμε και στους τηλεθεατές ότι αν εσείς φίλοι μας πάτε στο Λεωνίδιο και σας πούνε καούρε κάνατε, μπερδευτείτε, θα σας έχουν καλωσορίσει κάτω στην Τσακωνιά. Καλώς ήρθατε και καούρε κοκκιάτε τα χωρανά μου, καλώς ήρθατε στο χωριό μου. Ωραία. Για να έρθει και η Ελένη τώρα. Ναι. Ναι. Όπα, κάτι έχουμε στον ήχο. Να το λοιπόν, και αφήσα Μελιτζάζ, το βλέπετε από τις 12, από την Πέμπτη δηλαδή, μια σειρά από εκδηλώσεις μουσικής. Συνδυάζονται τα πολυφωνικά της Μακεδονίας με τα σεφαραδίτικα της Ισπανίας, συνδυάζεται, όπως μας είπε ήδη ο Σωτήρης, φλαμέγκο, ταραντέλα, απτάλικο, αλλά και το τζακόνικο χορό. Όλα ωραία αφήσα έχουν φτιάξει, Ναι, όλα αυτά λοιπόν συνθέτουν το συγκριτικό πλεονέκτημα της Τσακωνιάς. Ανακαλύψτε την Τσακωνιά, μέρος Αρκαδίας, στο Λεωνίδιο, και πηγαίνετε αυτό το Σαββατοκύριακο για να γευτείτε ιδιαίτερες γεύσεις και υπέροχες μουσικές. Ελένη, γεια σου. Γεια σας. Πες μας και το επώνυμό σου. Μάνου Ελένη. Ωραία. Και εσύ, Ελένη, πώς εμπλέκεσαι σε αυτή τη διοργάνωση του φεστιβάλ? Βοηθάω εδώ στη διοργάνωση. Προσπαθούμε να κάνουμε το καλύτερο για τον τόπο, να αναδείξουμε τον τόπο μας. Πες μας και εσύ λοιπόν 2-3 χαρακτηριστικά, ιδιαίτερα ξεχωριστά πιάτα με βάση την τσακώνικη μελιτζάνα. Μελιτζάνα τεγανιστή, με σάλτσα ντουμάτα και άρτουμα. Το άρτουμα τι είναι? Το άρτουμα είναι το τυρί. Επειδή αρτεύονταν. Σωστά. Όταν έτρωγαν τυρί αρτεύονταν, οπότε βεβαίως. Θα είναι παραδοσιακές μόνο συνταγές, Ελένη, ή έχετε κάνει και συνταγές που έχετε εμπνευστεί και έχετε προχωρήσει τη γαστρονομία? Παραδοσιακές κυρίως. Αν θέλετε τώρα η πίτσα ή τα κόνικη με την Μελιτζάνα Λεωνιδίου είναι κάτι που παντρεύει την παράδοση με το κάτι πιο... Άλλο πιάτο ιδιαίτερο? Για να δούμε και άλλα παραδοσιακά. Άλλο πιάτο? Πιστεύω ότι θα είναι τα κλασικά πιάτα, μελιτζάνες παπουτσάκια, μελιτζάνες μουσακά, ψητές, το ημάμ μπαλντί που είναι κλασικά πιάτα. Κλασικά και όχι μόνο μελιτζάνες, βέβαια πιάτα, υπάρχουν κάτι τελευταίο από μένα, Ελένη μου. Τι παραγωγή μελιτζάνας υπάρχει ετησίως στην περιοχή και πόσοι άνθρωποι απασχολούνται στην καλλιέργειά της? Σχεδόν ο μισός λεωνιδιώτικος πληθυσμός ασχολείται με την παραγωγή της μελιτζάνας. Πρέπει να έχουμε γύρω στα 5 τόνους ετησίως. Μάλιστα. 5.000, συγγνώμη. 5.000 τόνους. Ναι, ετησίως παραγωγή της μελιτζάνας. Εδώ δεν υπάρχει σπίτι τσακώνικο να μην μαγειρέψει το καλοκαίρι, ειδικά τσακώνικη μελιτζάνα. Η οποία μελιτζάνα απορροφάται από την τοπική, να το πω έτσι, αγορά και κοινωνία, ή τη στέλνετε και αλλού? Όχι, γίνεται μεγάλη εξαγωγή. Ωραία. Και εγώ, Ελένη, θέλω κάτι τελευταίο να σε ρωτήσω. Αυτή τη μελιτζάνα, τη δική σας, την τσακώνικη, την ξεπικρίζετε πριν τη μαγειρέψετε? Όχι, αυτό είναι το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό της τσακώνικης μελιτζάνας, είναι ιδιαίτερα γλυκιά. Δεν χρειάζεται καμία προετοιμασία για να την μαγειρέψεις και να την γευτείς. Ρουφάει πολύ λάδι στο τηγάνισμα? Δεν νομίζω, είναι το ίδιο με τις άλλες. Δεν νομίζω ότι εκεί έχει κάποια διαφορά. Η διαφορά είναι στη γεύση. Υπάρχει όμως και μια ακόμα... Πέρα από το σχήμα βέβαια, έτσι. Ναι, υπάρχει άλλη στη γεύση, σας ακούω, ναι. Υπάρχει άλλη μια ερώτηση που κάνει η σκηνοθέτης μας, η Μαρία Ανδρεαδέλη, δεδομένου ότι είναι γνωστή για τις μαγειρικές της ικανότητες, και ρωτάει αν έχετε και αλμπίνο μελιτζάνα, δηλαδή λευκή. Όχι, δεν υπάρχει λευκή. Μαρία, πήρες την απάντηση. Εγώ αγόρασα προχτές. Όχι, για τη συγκεκριμένη περιοχή, ναι, τέτοια ποικιλία έχει. Μάλιστα, πολύ ωραία. Αγαπητή Ελένη και αγαπητέ Σωτήρη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την κοινωνία. Ενία με ευχαριστούνται πρεσού, να μόλετε τον Άγγελίδη, ώρα γετέχονται να οράτε, και να νύνετε και να πείτε πρεσά πράγματα. Αλληλούια. Και να πείτε δηλαδή, να έρθετε στο Λεωνίδιο, εδώ έχετε να δείτε, να ακούσετε και να κάνετε πολλά πράγματα. Ωραία. Να μπείτε στην ιστοσελίδα μας www.melitjazz.gr και εκεί θα δείτε πολύ περισσότερα. Παιδί μου, πρέπει να τη βγάλουμε την Ελένη της Κατσαρόλας πιο νωρίς για να έρθει στην παρέα. Εδώ όμως σε θέλω, Ελένη. Πες μου στα τσακώνικα από το www.
Δεν υπάρχει, παιδιά. Μόνο κάποιος όρος που δεν είναι. Έλα, παιδί μου, απαντά. Σε πειράζω. Δεν υπάρχει. Να είσαι καλά, λοιπόν, να είστε καλά. Καλή επιτυχία στο φεστιβάλ. Εδώ θα είμαστε εμείς για να προβάλλουμε αυτές τις θαυμάσιες πρωτοβουλίες που τι κάνουν εκτός των άλλων. Οδηγούν στα ύψη τα συγκριτικά πλεονεκτήματα κάθε τόπου. Αλλού είναι η Μελιτζάνα, όπως στην Τζακονιά, αλλού είναι η Φακή, όπως στην Εγκλουβή, στη Λευκάδα, που θα δούμε αργότερα.